Περιμένουμε άπειρες ώρες. Είναι λίγο πριν βγει επάνω για να κάνει την πρόβα Τζενεράλε. Και έχει έρθει για ποιον? Για το Σάκη, για μας, για τη Eurovision. Γιατί έχεις έρθει? Για όλους έχω έρθει. Για τη Eurovision, για το Σάκη. Θα πεις και δικό σου τραγουδάκι, έτσι δεν είναι? Ναι. Έχουμε κάνει ένα πορπορί, το λες. Και ήθελα να κάνω κάτι fun. Να διασκεδάσουμε, γιατί είναι σαν πάρτι. Γιατί ο Σάκης θα πάει να μας εκπροσωπήσει, πρέπει όλοι να μας τον υποστηρίξουμε και εύχομαι το καλύτερο καινούριο και εύχομαι και το καλύτερο τραγούδι να κερδίσει. Αλλά όχι μόνο αυτό, αλλά ήθελα να κάνω πάρτι. Ήθελα τα τραγούδια απλά να είναι fun, να γίνουν αλλαγές. Και γιατί αυτό? Για να είμαστε όλοι χαρούμενοι και να τους στείλουμε έτσι θετική ενέργεια? Ναι, να είμαστε όλοι μέσα. Εσύ δεν έχεις κάποιο παράπονο πέρυσι που πήγες? Δηλαδή ήμασταν όλοι ένα πάρτι όταν πήγες. Ήτανε πάρτι, πέρασα πάρα πολύ ωραία. Και γενικά ένα από τις καλύτερες στιγμές της ζωής μου ήταν η Eurovision και ήταν τιμή μου να εκπροσωπήσω την Ελλάδα. Ο Σάκης έχει ξαναπάει Eurovision. Ναι. Το έχει, το ξέρει. Έτσι. Το έχει. Εσύ πήγες και το έχεις πρόσφατο. Εάν τώρα του έλεγες κάτι, τι θα του έλεγες για αυτή τη Eurovision από την τελευταία σου εμπειρία? Δεν νομίζω είμαι στη θέση να του έλεγα κάτι έτσι. Κάτι θα αποκόμισες. Δεν θα... Κάτι για να προσέξει, κάτι για να έχει υπόψη. Δεν θα είναι ότι θα ήταν το αντίθετο. Νομίζω ότι αν μίλαγα με τον Σάκη, ο Σάκης θα είχε πολλές συμβουλές, γιατί είναι ένας μεγάλος καλλιτέχνης που σέβομαι πολύ. Και το μόνο που εγώ θα του έλεγα είναι καλή επιτυχία. Δεν θα ήξερα. Πες το τώρα να σ' ακούσει. Σάκη μου, καλή επιτυχία, να τους σκίσεις όλους. Να φέρεις την πρωτιά στην Ελλάδα, να έχουμε Eurovision εδώ. Αυτό θα το έλεγες. Δεν το είπα εννοείς κάτω, αλλά θα το πω πάλι. Και για πες μας τώρα κάτι. Αυτό που ήθελες να εμφανιστεί στη Eurovision, θεωρείς ότι θα του δώσεις έτσι και λίγο γούρι να είσαι πάνω, έτσι που μας λες, θα το κάνουμε πάρτι, θα το κάνουμε φαν, θα το κάνουμε... Αλήθεια, το μόνο πράγμα που μπορώ να δώσω εγώ είναι η θετική ενέργεια. Και γι' αυτό πραγματικά σε αυτό το κομμάτι που κάναμε, θέλαμε να δώσουμε ενέργεια. Θυμάσαι πέρυσι με το που έφευγες, ήμασταν πίσω και σε σταυρώναμε όλοι και λέγαμε καλή επιτυχία και αυτά, keep your finger crossed κλπ. Εάν εσύ τώρα ήσουν Ρωσία, πίσω στα καμαρίνια, έχεις πάει φιλικά μαζί με όλους εκεί και βγαίνει ο Σάκης, είναι έτοιμος να βγει στη σκηνή, τι θα έκανες από πίσω κρυφά όπως κάναμε εμείς? Να πάει καλά, τι θα έκανες? Μπροστά δεν θα τον πείραζα, because πρέπει να συγκεντρωθεί ο καλλιτέχνης, αλλά σίγουρα από πίσω θα έκανα προσευχές και θα έλεγα τα δικά μου. Και ποια είναι τα δικά σου? Κάποια που δεν λέω, αλλά κάποια άλλα που θα του έλεγα να πάει καλά, να τραγουδήσει όπως θέλει, να χορέψει όπως θέλει, να κοιτάει όπως θέλει, όλο να του βγει όπως τον θέλουν σε αυτά τα 3 λεπτά και αληθινά να γίνει μαγικά μέσα εκεί. Τον αγαπάς το Σάκη? Πάρα πολύ. Και σε εμάς όλους τι έχεις να πεις για να... Είσαι Σάκης φαν? Είσαι Σάκης Ρουβιτσά? Ρουβίτσα, ναι, είμαι Ρουβίτσα και στροφίτσα όλα. Μ' αρέσει ο Σάκης πολύ.